Τι είναι Παθαλιό. Στάσου. Από τώρα το γείτεμα, πώς επιλέγεται το γείτεμα? Εσύ ξέρεις και γείτευες? Ξέρω, μα θα κράτω το χαρτί να ανεβάζω και έτσι ακόμα και μαθαίνω. Άμα άχα τώρα κάνει. Ξέρω τι μισό. Για πώς έφτατε πρώτα πώς άρχεται? Πρώτα παίρνουμε τάλας. Πώς? Λίγο ναύτας. Ένα στάλαμε το πονάς. Θα παίζω σέρνο. Και μετά έναν σίδερο, μασέρ. Μασέρ, πυρό, γαρτίνο, ό,τι κι αν είναι, ταράζουμε εκείνο τάλας και δεν βάζουμε. Έλεγα το γέλο και ο Χριστός και η Βασκανία πήραν να περάσουν τον ποτάμο. Ο Χριστός επέρασε. Η Βασκανία φουρκεί. Είπε ο Χριστός τη Βασκανία, έπαρτο αστοτάει την όνομα. Ας ο Σίμωνας λέγονε, ο οποίος ο ματιάσκεται. Ας είναι βρήκλη. Και δεν βάζα ψηλά τα βουνά. Όπου και σκεπάτησε μικρό ποδάρ και ανθρωπί ποδάρ. Και τσάζε απάγγε στο κεφάλα και φύσανα ματά. Και εκεί βάλαμε τα λεσά πες στο νερό. Πόσα φοράς απάγγε στο κεφάλα? 3 φοράς. 3 φοράς έλεγα ματά. 3 φοράς έλεγα ματά. Το τροπάδι. Το τροπάδι, γιατί τάραζα με τάλας. Και απάγγε στο κεφάλα παρά 3 φοράς η πρώτα φορά. Και τώρα εφίσανε να το? Εφίσανε ματώ και εφίσανε με και τάλας. Στον πρόσωπο. Εφίσανε και πόσα φοράς εφίσανε? 3 φοράς. 3 φοράς έλεγα ματά. 3 φοράς εφίσανε. Τελείωσε το τροπάδι, εφίσανε. Ναι. Εκεί ξανέλειες. Το ξανετελείωνα εφίσανα. Σαν 3 φοράς και επ' εκεί. Επ' εκεί era άλλο και το. Εβάλαμε τώρα στο νερό και έψινα με το, απάνω και έξινα με το. Έψινα με το και κατρία. Και έλεγα μια μοντολίεται αγούτο να λύεται και το μάτι. Άρα το. Τα αυτήνια παραπίνεται. Τα αυτήνια παματίας. Τα αυτήνια πάνε το ίδιο. Να μου δευτά με τον άνθρωπο, πίναμε και τα αυτοί. Άρα το έτσι. Και μου λες άλλα ζώα, τι δεν οματιάζουν, πίνανε το όνομα. Και από όχι τα σκυλία. Σκυλία και κάτω και πίνα. Άμα αυτήνα και άλογα και βαϊδύρια και η καρτίνα, όλα Όλα οματιάζουν. ματιάζουν.